Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που συμβαίνει στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, πέρα από το ανθρωπιστικό δράμα, στην πραγματικότητα συνιστά μια μεγάλη ήττα, μια στρατηγική ήττα της Αρμενίας στον Κάφκασο, γιατί οι Αρμένοι είχαν επενδύσει σε αυτήν την υπόθεση για δεκαετίες, υπήρχαν πολλές συγκρούσεις, διαμάχες, πόλεμοι, έχει ξεκινήσει από το 88 το πρόβλημα αυτό. Είχαν καταφέρει λοιπόν μετά τον πόλεμο του 1994 να ελέγξουν όχι μόνο τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, να ελέγξουν και ένα δεύτερο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Δηλαδή οι παρακείμενες αζερικές περιοχές που είχαν καταλάβει το 1994 οι Αρμένοι, στην πραγματικότητα ήταν άλλο ένα Καραμπάχ. Συνολικά οι περιοχές οι οποίες είχαν βρεθεί υπό αρμενική κατάρρευση ήταν περίπου 15 με 18% του αζερικού εδάφους. Αυτό έχει προκαλέσει ένα μεγάλο προσφυγικό κύμα Αζέρων προς το Μπακού, περίπου 800.000. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν λειτουργούσαν ως ένας μοχλός πίεσης προς το αζερικό καθεστώς όλα αυτά τα χρόνια, έτσι γιατί ήθελαν να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Κάποιοι από αυτούς πήγανε στο ISIS στη Συρία. Θέλω λοιπόν να δώσω αυτή τη διάσταση πριν καταλήξω σε αυτό που θέλω να καταλήξω, έτσι, αλλά ξέρετε, είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ ευαίσθητο στην Ελλάδα και δημιουργούν συχνά παραξηγήσεις. Οι Αζέροι λοιπόν χρησιμοποίησαν το πετρελαϊκό τους πλούτο για να αγοράσουν όπλα από το Ισραήλ, από τις ΗΠΑ, από διάφορους άλλους και τη Ρωσία. Φτιάξαν ένα πολύ καλό στρατό, ο οποίος είχε και τη βοήθεια των Τούρκων, και το 20 ξεκινήσαν μια ευθυνδιαστική επίθεση, καταλάβανε ένα κομμάτι του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Οι Αρμένοι τότε συνδικολογήσανε και επιστρέψαν όλα τα μη αρμενικά εδάφη του Αζερμπαϊτζάν, να το πω έτσι, τα οποία ήταν και άδεια, έτσι, ώστε να επιστρέψουν αυτοί οι 800.000 άνθρωποι που σας είπα προηγουμένως από το Μπακού και κάποιες άλλες αζερικές πόλεις. Και τότε υποτίθεται να ξεκινάγανε κάποιες διαπραγματεύσεις. Τώρα, θέλανε πραγματικά οι Αζέροι να κάνουν διαπραγματεύσεις με τους Αρμένιους ή θέλαν τελικά να κάνουν μια δεύτερη επίθεση όπως και έγινε πριν λίγες μέρες και να καταλάβουν ολόκληρο το θύλακα? Αυτό θα το λύσουν οι ιστορικοί του μέλλοντος. Πάντως σε κάθε περίπτωση οι Αρμένοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται μόνοι τους, απελπιστικά μόνοι τους. Έχουν χάσει εδάφη τα οποία όχι απλά κατήχαν, ήταν εδάφη τα οποία θεωρούνται αρχαίγονες αρμενικές πατρίδες. Μιλάω για τον Ναγκόρνο Καραμπάχ κυρίως και κάποιες άλλες εκεί πόλεις μικρότερες. Τώρα κοιτάξτε, η Αρμενία είναι πλήρως απομονωμένη. Η συμμαχία τους με τους Ρώσους δεν τους βοήθησε καθόλου. Η Αμερική δεν έχει καμία διάθεση να εμπλακεί ενεργά τη στιγμή που έχει επενδύσει. Ούτε Ευρώπη. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δίνει μια μάχη οπισθοφυλακών η Αρμενία και θα σας πω σε ένα δευτερόλεπτο τι εννοώ. Ο επόμενος στόχος του Αζερμπαϊτζάν φαίνεται να είναι η ίδια η Αρμενία, το νότιο κομμάτι της Αρμενίας, γιατί αυτό το νότιο κομμάτι είναι μια στενή λωρίδα γης, χωρίζει το Αζερμπαϊτζάν από μια περιοχή που λέγεται Ναχιτσεβάν, το οποίο ανήκει αυτό το Ναχιτσεβάν, ανήκει στο Αζερμπαϊτζάν, αλλά βρίσκεται εκτός Αζερμπαϊτζάν. Θέλουν λοιπόν οι Αζέροι, από ό,τι φαίνεται, να ενώσουν το Ναχιτσεβάν με το Αζερμπαϊτζάν, έτσι να υπάρχει δηλαδή μια έτσι, χερσαία γέφυρα. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε προσπαθούν με νύχια και με δόντια οι Αρμένοι, έτσι, και να στείλουν στρατεύματα στην Νότια Αρμενία για να μην δεχτούν μια τρίτη επίθεση, αλλά και κάπως ας πούμε να κινητοποιήσουν τη διεθνή γνώμη, τη διεθνή κοινή γνώμη, τη διεθνή κοινότητα, να διασφαλίσουν τουλάχιστον ότι η μητροπολιτική Αρμενία, ας το πω έτσι, αφού χάσαν τώρα τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, δεν θα δεχτεί και η ίδια μια επίθεση. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα στον Κάφκασο. Και επαναλαμβάνω, αυτό το οποίο προκαλεί πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία είναι ότι υπάρχει ένα κενό ηγεσίας. Δηλαδή η Ρωσία για τους δικούς λόγους επενδύει στο Αζερμπαϊτζάν και δεν θέλει σε καμιά περίπτωση να βοηθήσει την Αρμενία. Η Αμερική, όπως είπαμε, ασχολείται και με τα δικά της. Η Ευρώπη δεν μπορεί, δεν δύναται στην πραγματικότητα να βοηθήσει. Κοιτάξτε, είναι μόνη της η Αρμενία. Η Ελλάδα αυτό που μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, μπορεί να κάνει πολύ λίγα πράγματα. Μπορεί όμως να δώσει αυτή τη στιγμή ανθρωπιστική βοήθεια στους Αρμένους του Καραμπάχ. Θεωρώ ότι πρέπει να ανοίξουν και κάποιες κατασκηνώσεις και κάποιες άλλες μικρές δομές που έχουμε για να φιλοξενήσουμε παιδιά που προέρχονται από αυτή την περιοχή, που έχουν ζήσει, κάποια από αυτά τα παιδιά έχουν ζήσει 2 και 3 πολέμους μέχρι τα 10 τους. Έτσι. Η Ελλάδα λοιπόν δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, δεν είναι μια μεγάλη δύναμη για να πάρει πρωτοβουλίες, αλλά τουλάχιστον μπορεί να δώσει μια ανθρωπιστική βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους, στους οποίους μας ενδιαφέρουν και πανάρχοι ιστορικοί και θρησκευτικοί και πολιτισμικοί δεσμοί. Αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς θα πάρουμε μια θέση σε αυτό το πρόβλημα, δεν σημαίνει ότι θα διαταράξουμε τη σχέση με το Αζερμπαϊτζάν, το οποίο ας πούμε έχουμε μια καλή ενεργειακή σχέση.